Καλιτσούνια με μυζήθρα και χόρτα. Κουκιά. Ελίτσες. Ντακάκι. Μία βέργα. Σαρίκι. Λαδάκι. Και βέβαια μία κατσαρόλα ξινόχοντρου. Να δω πώς θα τα βάλω στο αεροπλάνο για να τα πάρω μαζί μου στην Αθήνα. Άρε Κρήτη με τη φιλοξενία σου. Φτιάξε τις βαλίτσες σου και βρες μες στη στροφή, γιατί σήμερα θα φύγουμε αγάπη μου μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα και έλα, ήρθε η στιγμή, μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, ένα σ' αγαπώ που φτάνει στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε στο ταξίδι μας, θα βρούμε καράβιες και φεγγαράδα όσο με έχει η Ελλάδα. Να πω μια μη δημοφιλή άποψη. Η Κρήτη δεν είναι καλύτερη το καλοκαίρι, αλλά εκεί προς το τέλος του χειμώνα. Τότε που η ζωή κυλάει σε άλλους ρυθμούς και οι ντόπιοι ετοιμάζονται για το Πάσχα. Έχω περάσει ένα μικρό μέρος της ζωής μου στο Ηράκλειο και επιστρέφω συχνά. Εκεί έμαθα ότι το φαγητό είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία. Και αυτό το καταλαβαίνεις καλύτερα όταν βρεθείς σε ένα παραδοσιακό κρητικό καφενείο. Τι φανταστικό πράγμα να έχεις φίλο τον κύριο Δημήτρη και να πας στο μαγαζί του και να πεις «Δημήτρη, ήρθα». Θα βάλουμε τώρα και μία ρακή. Ομορφόπεδο είσαι όμως. Θα μπορούσα να είμαι και κριτικός, έτσι δεν είναι? Άντε, στην υγεία μας. Στην υγεία μας, καλώς ήρθατε. Αυτό το πίνουμε μονορούφι ή σιγά σιγά? Όχι, αυτό είναι ένα παραμύθι. Αυτό το πίνουμε σιγά σιγά. Πρέπει να σεβόμαστε, ας πούμε, το ποτό. Καταπληκτικό. Και μετά έχουμε τα αλούμπινα, που στην ουσία είναι ο ξηρός καρπός των παλιών ανθρώπων, ας πούμε, της περίοδου του 50 του 60. Είναι καρπός πικρός, που βοηθούσε πολύ στο να πέφτει, ας πούμε, το ζάχαρο. Ως τώρα όλα vegetarian. Ναι. Δεν έχουμε μαγειρέψει τίποτα, όλα είναι ομά. Έχουμε και το σταμναγκάς. Και εκεί πέρα που όλοι φαντάζονται ότι ο μεζές ο κριτικός έχει αρνιά, πόντους, αντικριστά, χαμός, η κριτική κουζίνα είναι πολύ πιο απλή. Δηλαδή όλα είναι ομά. Κουκιά, ομά. Χόρτα, ομά. Παπούλες, ομές. Ελίτσες χωρίς καν λάδι. Ντοματούλα, αγκουράκι. Πράγματα είναι απλά. 12 πιάτα, εκ των οποίων ένα μόνο είναι με κρέας, το λουκάνικο. Μου αρέσει η κουζίνα που δεν έχει πάρα πολύ επεξεργασία και σε αυτό στηρίζεται και η κριτική κουζίνα. Γιατί λέει κάποιος να κάνει ένα κριτικό εστιατόριο στην Αθήνα. Δεν γίνεται. Η κριτική κουζίνα είναι κάτι που δεν μπορεί να μαγειρευτεί εκτός Κρήτης, γιατί στηρίζεται σε ένα βασικό συστατικό. Τα φρέσκα υλικά. Κουκιά δεν θα πάρεις το σπουδαιότερο πιάτο για μένα της κριτικής διατροφής. Τρώγονται και σκέτα. Ναι, αυτά τώρα είναι τα χλωρά κουκιά. Δηλαδή, Βασικός μεζές Σιρακής. το τρώω. Ναι, έχει μια πολύ ωραία γεύση. Τα κουκιά δηλαδή είναι το πρωινό των ανθρώπων που πήγαιναν σαν χωράφια. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τον πατέρα μου και έτρωγε κουκιά και άντεχε μετά το 8ωρο, το 10ωρο στη δουλειά του. Μυστικό για τον τάκο έχεις να μου πεις τι? Ναι, εδώ τώρα είναι με προζύμι Ναι. και είναι στο ξυλόφωνο. Όλοι συμφωνείτε ότι ο ντάκος είναι η πιο νόστιμη σαλάτα που υπάρχει. Βάζουμε, ας πούμε, λίγο νερό, μετά θα βάλουμε λίγο αλάτσι, μετά θα βάλουμε λάδι, μετά θα βάλουμε την ντομάτα, θα βάλουμε τη φέτα και θα ξαναβάλουμε πάλι μετά λάδι. Τα καφενεία στην Κρήτη είναι ο χώρος συγκέντρωσης για να μάθουμε τα νέα. Να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις, να δοκιμάσουμε, να φάμε, να πιούμε. Εκεί πέρα, κάτω από 8ωρο δεν φεύγει κανείς. Υπάρχουν, ας πούμε, παρέες που θα φύγουν και 9 το πρωί. Δηλαδή θα έρθουν, ας πούμε, το απόγευμα στις 7 και μπορεί να φύγουν και 9 το πρωί. Κάντε τουλάχιστον 12 ώρες. Ναι, γιατί τα μαγαζιά αυτά είναι μαγαζιά και χώροι που ο κόσμος μιλάει.
Κάθεται, ξεκουράζεται. Κάθεται, ξεκουράζεται. Είναι η ψυχολογία του. Ναι, είναι μέρος του πολιτιστικού ιστού της πόλης και της κάθε πόλης, ας πούμε. Μα αυτό είναι και το νόημα του καφενείου. Του καφενείου. Είναι τα παλιά social media της βέβαια. εποχής. Ναι. Πήγαινε ο κόσμος στο καφενείο για να μάθει το τι γίνεται στην πόλη, να δει τα νέα, να πούν απόψεις, να συμφωνήσουν, να διαφωνήσουν. Να διαφωνήσουν και μετά βγαίνει πάντα και ένα συμπέρασμα όμορφο, ας πούμε. Θέλετε να ακούσετε το δικό μου συμπέρασμα? Τα καφενεία της Κρήτης είναι μικρά γαστρονομικά μουσεία και οι μάγειρές τους οι φύλακες της κρητικής κουζίνας. Μιας γαστρονομικής κληρονομιάς που είναι γνωστή ως τα πέρατα του κόσμου. Έξω από το καφενείο του Καγιαμπή με περίμενε ο Γιώργος για να με ξεναγήσει στην αγορά του Ηρακλείου. Η αλήθεια είναι πως μόνο έτσι μαθαίνεις τα μυστικά ενός τόπου, αν σε ξεναγήσει ένας ντόπιος. Είμαστε τώρα στην κεντρική αγορά του Ηρακλείου. Είμαστε μέσα στα τείχη της παλιάς πόλης. Γενικότερα η πόλη είναι δομημένη έτσι που έχει στενάκια, είναι πιο παραδοσιακά και έχει και μαγαζιά που είναι πολλά χρόνια. Είτε αυτά αφορούν τον καφέ, είτε είναι μανάβικα, είτε ψαράδικα. Και το καλό στην Κρήτη είναι ότι πάμε ακόμα στο εξειδικευμένο μαγαζί. Μανάβικο, με τα τοπικά χόρτα. Εμείς ειδικά που χρησιμοποιούμε πολλά άγρια χόρτα στη διατροφή μας, θα έρθει να τα βρει εδώ, σε αυτή την αγορά. Να σου πω κάτι αστείο. Για πες. Εκεί μέσα Ναι. νίκιαζα ένα σπίτι όταν ήμουν στη ΣΕΑΠ. Και... Πέρασες καλά στη θητεία σου. Καλά ήταν, εντάξει, είμαστε στα σχολεία εξωματικών, οπότε καταλαβαίνεις ότι δεν Εντάξει, είναι κύριος, εύκολα, κύριος. είναι δύσκολα. Και μαγείρευες τότε κιόλας. Όχι. Α, δεν Μετά μαγείρευα, αλλά δεν μαγείρευα στο Μετά στρατό. σου. Μήπως θεμέ. Ναι, όχι. Μήπως. Ένιωσα λίγο μειονεκτικά. Να μαγειρεύεις λίγο στον κριτικό είναι δύσκολο. Είναι σκληρός κριτής. Καταλαβαίνεις, πρέπει να κάνεις κάτι πολύ νόστιμο. Ισχύει, ισχύει. Περπατήσαμε αρκετά και ήρθε η ώρα να γεμίσουμε μπαταρίες. Άρα τι να πάρω. Λοιπόν, βάζω ένα μυζιτροπιτάκι ξινό, ένα γλυκό και μια άλλη παραδοσιακή συνταγή που είναι το κρεμμυδοκαλίτσουνο. Είναι κυρίως κρεμμύδι, ντομάτα, φέτα και μυζήτρα. Μια χαρά. Ο Γιαννός μου. Να σε καλά. Πάμε. Πάμε, φύγαμε. Συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε. Καλή Γαβρίλ. συνέχεια. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, Άκη, αποκριτικό τυρί τι ξέρεις? Από τη γραβιέρα, τη μυζήτρα της, το ξύγαλό της. Τυρί τρύπας έχεις δοκιμάσει? Τρύπας Τυρί δεν ξέρω. ειδικής παλαίωσης. Πάμε, θα το δοκιμάσεις. Τυρί Θα σου τρύπας. εξηγήσω. Το Άκης Φουτούρ μου δίνει αυτή την πολυτέλεια να πηγαίνω να δοκιμάζω διάφορες γεύσεις από όλη την Ελλάδα. Είμαι σίγουρος πως το τυρί τρύπας στην Αθήνα δεν θα το έβρισκα πουθενά. Αμά. Γεια σου, Μαριά. Ήρθε και με εξτραδάκι, όπως βλέπεις. Και ψωμάκι. Σωστά. Και αυτό είναι το τυρί τρύπας. Τυρί τρύπας, το οποίο είναι ορίμας από 1 χρόνο και πάνω. Είναι από ένα μικρό τυροκομείο σε ένα μικρό χωριό, το Γεράκι. Είναι μια παλιά συνταγή του προπάπου. Το τυρί τρύπας είναι ένα δισεύρετο τυρί στην Κρήτη, γιατί είναι ένα τυρί που οριμάζει σε τρύπες στο βάθος της γης. Και δεν οριμάζει σε ψυγείο. Δεν τα έχουν εκτός ψυγείου. Είναι πιο ωραίο από παρμεζάνα. Είναι πιο ωραίο από παρμεζάνα και το λέω ειλικρινά. Όχι, είναι 10 φορές πιο ωραίο από παρμεζάνα. Είναι εκεί πέρα που πραγματικά τα χάνεις και λες τι δοκιμάζω. Έχει την υφή και τους κρυστάλλους από την παρμεζάνα, αλλά σε γεύση γραβιερίζει λίγο, δηλαδή είναι κάτι ανάμεσα. Είναι από τα πιο νόστιμα τυριά που έχω δοκιμάσει. Λείπει ένας συνδετικός κρίκος. Θα βάλεις μια ρακή. Στην Κρήτη όλα ξεκινάν και τελειώνουν με μία τσικουδιά. Άντε, στην υγεία μας. Εντάξει, όχι μία και 2 και 3, καταλαβαίνετε. Νομίζω ότι από 2 πράγματα δεν θα ξεμείνουν ποτέ οι κριτικοί. Από τσικουδιά και ελαιόλαδο. Όταν βγεις από τα όρια της πόλης και ταξιδέψεις στην ενδοχώρα του νησιού, τότε καταλαβαίνεις γιατί το ελαιόλαδο θεωρείται το θεμέλιο της κρητικής διατροφής. Βλέπεις ελαιώνες παντού τριγύρω. Μόνο σε αυτό το νησί παράγεται το 1 τρίτο του ελαιολάδου της Ελλάδας.
Μέσα σε ένα μεγάλο ελαιόνα δίπλα στη φημισμένη Μονή Αρκαδίου βρίσκονται τα Καψαγιανά. Ήταν ένα εγκαταλελειμμένο κριτικό χωριό μετόχη της Μονής Αρκαδίου, μέχρι που ο Μύρωνας το αναπαλαίωσε και το μετέτρεψε σε ξενοδοχείο. Τα άδεια σπίτια έγιναν σουίτες, ενώ το παλιό ελαιοτριβείο που χτίστηκε 250 χρόνια πριν ξαναζωντάνεψε και μετατράπηκε σε μπάργευση γνωσίας ελαιολάδου. Εκεί είμαστε στα Καψαγιανά. Αυτό είναι ένα κτίσμα του 1763. Συγκεκριμένα είμαστε σε αυτό που λέγαμε το μαγαζέ. Ο μαγαζές ήταν εκεί που όταν έβγαινε το λάδι το αποθηκεύαμε. Το κρατούσαμε δηλαδή στα πιθάρια για ένα μικρό διάστημα μέχρι να πάει πίσω στο μοναστήρι. Παρόλο που έχω πάει σε πολλούς διεθνείς διαγωνισμούς, αυτός ο χώρος είναι ένας ιδιαίτερος χώρος με ταυτότητα και σαν περιοχή και έχει και ένα ιδιαίτερο στίγμα που το έχει αναδείξει ο Μύρωνας εδώ με τον καλύτερο τρόπο. Η Ελευθερία Γερμανάκη είναι μια γευσιγνώστρια ελαιολάδου διεθνούς βεληνικούς. Μου είχε υποσχεθεί ότι θα έκανε ένα πολύ χρήσιμο μάθημα για τους φίλους του Άκης Φουτούρ. Θα μου εξηγούσε πώς διαλέγουμε καλό ελαιόλαδο από το ράφι. Αυτό είναι το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Τι σημαίνει εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο? Ότι πιο ποιοτικό Υπάρχει. Υπάρχει. Δεν υπάρχει ανώτερη ποιότητα. δεν υπάρχει ανώτερο. Δηλαδή, άμα δούμε σε μια συσκευασία εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, σημαίνει πως είναι το καλύτερο προϊόν που μπορούμε να πάρουμε. Ναι, ναι. Και μυρίζουμε. Μυρίζετε. Δεν υπάρχει. Είναι το... Αρώματα. Αυτό το άρωμα είναι... Γρασίδι. Νιώθεις το γρασίδι, το χόρτο. Γρασίδι, χόρτο, Φρούτα. και βέβαια και λίγο στο πίσω μέρος του Ναι, ουράνιου. και αυτό είναι το θετικό. Χρειάζεται να έχει και φρουτόδες και πικρό και πικάντικο. Και είναι οι τρεις θετικές ιδιότητες που είναι πολύ σημαντικές και για την υγεία μας, βέβαια. Και να δούμε τώρα τη διαφορά του εξαιρετικού παρθένου από το ελαιόλαδο. Καλά, φαίνεται. Το ένα είναι πράσινο, Ναι. το άλλο είναι κίτρινο χρυσαφί. Το ένα μου θυμίζει σπορέλαιο, το άλλο μου θυμίζει ελαιόλαδο. Και εγώ το ελαιόλαδο το έχω ταυτίσει με αυτό το πράσινο χρώμα. Είναι φυσιολογικό, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, ακριβώς. Στην πραγματικότητα δεν είναι φυσικό προϊόν όπως είναι το εξαιρετικό παρθένο. Πολύ σημαντικό μάθημα, οπότε θέλω να σας πω και εγώ τι κατάλαβα. Όταν δούμε σε μια ετικέτα να γράφει ελαιόλαδο, σημαίνει πως αυτό το προϊόν έχει δεχτεί μία επεξεργασία. Όταν γράφει παρθένο ελαιόλαδο, είναι ένα πολύ καλό προϊόν, και όταν γράφει εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, σημαίνει πως είναι ο χυμός από τις ελιές. Αυτό είναι το πιο premium προϊόν που μπορούμε να αγοράσουμε. Άκης Φουτούρ, ημέρα δεύτερη. Προορισμός: η ορεινή επαρχία του Μιλοποτάμου. Ανάμεσα σε βουνοκορφές και χαράδρες βρίσκεται σκαρφαλωμένο το χωριό των Ζωνιανών. Ένα από τα πιο φιλόξενα μέρη που έχω επισκεφτεί στην Κρήτη. Στα Ζωνιανά, για να περιποιηθεί σωστά έναν καλεσμένο, θα του φτιάξεις κάτι να φάει. Και θα φάει πολύ. Η κυρία Ισμήνη με περίμενε φτιάχνοντας καλιτσούνια στο τηγάνι και η Ρένα ετοίμαζε καλιτσούνια για το φούρνο. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Έχεις απορροφηθεί εκεί πέρα στο Να είστε τηγάνι? καλά, να είστε καλά. Καλώς ορίσατε. Τι είναι αυτά? Είναι τυροπιτάκια και χορτοπιτάκια. Ωραία, παίρνω ένα. Να ξεκινήσω σωστά. Το ζυμάρι, αυγά, αλεύρι. Το ζυμάρι έχει αυγά, αλεύρι, λάδι, γιαούρτι έχω βάλει, ζάχαρη, βανίλια ή λίγη μαστίχα. Α, και μαστίχα. Ναι. Και η γέμιση. Μυζήθρα δική μας, στην υπόλοιπη Ελλάδα την λέτε ανθότυρο. Έχω βάλει ζάχαρη και λίγη κανέλα. Ένα γλίτσα. Και ερχόμαστε εδώ. Θα σε Βοηθάμε βοηθήσω? εδώ. Ναι, θα σε βάλω εδώ να μου κλείσεις. Ένα. Εδώ. Φτιάχνουμε λίγο έτσι Δύο. τη μυζήθρα. 3. Ωραίο το έκανα, Λοιπόν, εντάξει. Καλό είναι. Τέλειο. Μετά Ναι. έχουμε χτυπήσει ζάχαρη Με με αυγό. αυγό, μόνο κροκάτι. Μόνο κρόκο. Ναι, τη ζάχαρη για να μην μας μυρίζει το αυγό, εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Καλύτερα από σένα σίγουρα δεν τα ξέρουμε. Το περνάμε Από πάνω για να Από γίνει όπως πάνω. λέμε λίγο σεξι.
Όχι, για να ροδίσει να γίνει ωραίο όπως το κάνουμε. Κανέλα. Α, βάζεις κανελίτσα από πάνω. Κατάλαβα. Ωραία, έτοιμο να φουρνίσουμε, να βγάλουμε και τα Πάμε φούρνο. προσμένια. Στο φούρνο ψήνονταν, ναι, καλά μαντέψατε, και άλλα καλτσούνια. Τα πασχαλινά ανεβατά. Αυτά δεν τα είχα δοκιμάσει ποτέ. Τα ανοίγω. Ανοίγεται. Να Περίμενε. κάνουμε και μία. Έχει την Θα ίδια το γέμιση πετύχω. με εκεί. Απλά είναι διαφορετικό το ζυμάρι. Είναι διαφορετικό το ζυμάρι γιατί αυτό έχει προζύμι. Είναι πεντανόστιμο. Είναι ωραίο είναι. Όταν λέω πεντανόστιμο, πρέπει να το φάτε ζεστό. Θα λέτε, Παναγία μου, τι πράγμα είναι αυτό που τρώω. Βέβαια. Είναι τσουρέκι γεμιστό με ανθότυρο. Και ξαφνικά αρχίζουν να βγαίνουν καλιτσούνια από παντού. Ό,τι γεύση σε καλτσούνι είχα φανταστεί ότι υπάρχει περίπτωση να υπάρχει, τη δοκίμασα. Ήρθαν κι άλλοι μεζέδες. Αμέ, ωραία. Ωραία, μια χαρά. Να βάλουμε λίγο μέλι. Δεν βάζετε. Ναι, αμέ. Δεν έχω φάει και τίποτα ως τώρα. Ωραία. Αυτά είναι με τα χόρτα που είπαμε. Αυτά είναι με τα χόρτα. Ιρακή δεν είδα. Πού είναι? Ιρακή. Έρχεται η Ιρακή. Έρχεται και η Ιρακή. Θα το φάω κι αυτό. Έρχεται και η Ιρακή. Στην υγεία σας. Τι είναι αυτό? Καλώς ορίσατε. Το δικό σου είναι Αυτό διαφορετικό. είναι το γυναικείο πιωτό. Α, η μαμά με έβαλε. Παιδιά μου. Ρόδι, τσιδόνι. Γιατί το ξεμπουκάλι ουίσκι. Όχι, δεν είναι ουίσκι. Όχι. Ουίσκι εγώ δεν πίνω. Καλώς όρισες. Ψηλία. Πάντα ευτυχίες. Με το καλό να μας ξανάρθεις για να πούμε τη συνταγή για το ανεβατό. Επειδή δεν έχω φάει Παραδοσιακή. τίποτα, τι να φάω τώρα? Ό,τι θέλει. Πάμε, λοιπόν. Να φάω και ένα ανεβατό, γιατί νομίζω πως ήταν Έχω φανταστικό. και βραστό κρέας. Μέσα. Στην Κρήτη λένε ποτέ να μην αρνηθείς φαγητό ή ποτό άμα σου κεράσουν. Έχω και ντολμαδάκια. Περίμενε γιατί είναι το καλύτερο. Ντολμαδάκια πού είναι? Εγώ η αλήθεια είναι πως δεν αρνούμε ποτέ. Μισά-μισά μου τα λέτε. Γεμίζω το στομάχι μου έρχονται. χωρίς να υπάρχει λόγο. Έρχονται. Μπλέξαν με λάθος άνθρωπο. Ένα-δύο ήθελα, κυρία Μα Ισμήνη. τώρα κυρίακι, μόνο εσένα Με θα τις τα είσαι. ντολμάδες πηγαίνει και αθόγαλο. Δεν θα πω όχι, η αλήθεια εντάξει. είναι. Θα πω. Λοιπόν. Άστο κι αυτό, δεν Α, πειράζει. και αυτό εδώ. Τώρα πια που άστο. τα έφερε η Λοιπόν. κυρία Ισμήνη, να ξεκινήσω εγώ. Πόσο μπορώ να φάω? Όσα θέλεις. Ένα τεψί έχω γεμάτο. Το πρωί τσιποτέλειωσα και αμέσως τσίψισα. Γιατί στην Κρήτη να σε κεράσουμε μια ρακή, να μην βγάλουμε και ένα μεζέ. Και 2 κιλά αρνί να μην βγάλεις, δεν είναι μεζέ. ένα μεζέ. Στο κρατός μου έχω βάλει ξινόχοντρο. Ξινόχοντρο. Ναι, πού, τραχανά. Και η κυρία Ισμήνη μου είπε ένα μυστικό. Στα ζουμιά από το αρνάκι έβρασε το ξινόχοντρο. Να βάλω Και λίγο ξινόχοντρο. Φτιάχνει και το στομάχι. Να σου πω την αλήθεια, θέλει κάτι να το συνοδεύσει το αρνάκι. ναι. Άμα σου βρίσκεται. Όχι, δεν ρε έχω πρόβλημα Παναγία εγώ. μου, είναι έτοιμο, είναι έτοιμο. Ωραία. Μια χαρά. Η αλήθεια είναι πως. Άκη, τρως. Ναι. Τις χορτόπιτες τις άφησες. Τις χορτόπιτες τις άφησες. Πάρε τις χορτόπιτες. Παιδιά, δεν έχει έρθει ο ξινόχοντρος. Περιμένει. Αυτά είναι. Θα την κλειστώ, τελειώνει να Και ψηφίσει. αυτά είναι vegetarian. Δεν πήρατε το καλύτερο. Αντολμαδάκια. Και βέβαια. Να μην πάρω μια κατσαρόλα μαζί μου στην Αθήνα. Μου την έδωσε έτσι όπως είναι. Πετανόστιμο. Σάκα σήμερα το δά. Ναι, σάκα σάτσι. Και το γάρι δεν τα λέει. Καλά πάει. Ποιος ξέρει. Μοναχός μου. Εφταμόναχο. Εφταμόναχο. Βρήκα Παναθεριό. Εφταμόναχο. Έτσι το έμαθαν. Ναι. Γεια! Εγώ πάω με την παλιά. Τα μαροψάρια γεννούνε. Δεν τα έκανα γεννή. Μα πιέτε με μια ρατσί παγώσα με παϊβίβα. Βίβα. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλώς ορίσετε. Τι κάνετε. Το μεζεδάκι σας. Ναι. Πατατούλα, ντοματούλα, ντάκο, αιγές και ρακέ. Βγάζε. Πώς δεν κάθομαι γιατί φεύγω. Πάω πάνω στα όρη. Τα όρια και χωρίς μέργα να πας. Δεν έχω βέργα η αλήθεια. Να πάρεις μέργα να πας. Ούτε βέργα, Δωρίζω, ορίστε. ούτε Τη στιβάρι. δικιά σας τη βέργα θα μου δώσετε. Έχετε άλλη? Έχω τσάρι μέσα. Και αυτό το 50 τι σημαίνει εδώ πάνω? Κάνει 50 ευρώ η βέργα. Α, Τιμή.
Γιατί έχει αυτό το σχήμα, ξέρετε? Όχι. Λοιπόν, το σχήμα δεν είναι τυχαίο. Γιατί έτσι όπως γυρίζει η βέργα εδώ πέρα, πιάνουν κατευθείαν το ζώο για να το φέρουν κοντά, από το λαιμό. Δεύτερον, τι άλλο κάνει αυτή η βέργα? Ξεκουράζει τον βοσκό όταν περπατάει με τις ώρες με τα ζώα του. Και νομίζω ότι η βέργα είναι το πιο χρήσιμο εργαλείο ενός βοσκού. Θα την κρατήσω. Μου λέγανε ότι η ορεινή Κρήτη είναι μια άλλη Κρήτη και έπρεπε να φτάσω ως εδώ, στους πρόποδες του Ψιλορίτη, για να καταλάβω γιατί. Δεν ήταν εύκολο να φτάσω στο Μητάτο, αλλά η διαδρομή με αποζημίωσε. Στο μεταξύ, ο Γιάννης είχε ανάψει τη φωτιά για την τυροκόμηση, ενώ ο Μανώλης ετοίμαζε το αντικριστό. Εδώ λοιπόν είναι το περίφημο Μητάτο. Καλώς όρισες. Καλημέρα. Πώς είσαι? Μια χαρά, εσύ? Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο κτίριο ποτέ. Είναι το παραδοσιακό Μητάτο της Κρήτης. Το σπίτι του βοσκού. Χειμώνα, καλοκαίρι, εδώ τη βγάζουνε. Και εδώ μέσα γίνεται το τυρί. Εδώ μέσα τυροκομούμενοι, τσιμούμαστε, όλα τα κάνουν οι βοσκοί εδώ μέσα. Θες να σου δείξω? Ναι. Πάμε. Ωρε, μια φασάρα! Καταπληκτικό. Πετρόχτιστο. Νιώθεις την υγρασία στο κογαλό σου. Έχει μόνιμη θερμοκρασία, χειμώνα, καλοκαίρι, 18 βαθμούς. Άρα είναι με φυσικό air conditioning. Ναι, φυσικό. Και εδώ πέρα φτιάχνεις το τυρί. Έχουμε εδώ φτιάξει το τυρί. Τώρα πρέπει, το έχουμε ζεστάνει, το έχουμε πήξει και πρέπει να το κόψουμε τώρα να κάνουμε το τυρί. Το γάλα εδώ πέρα τι είναι? Είναι γάλα πρόβιο. Έχεις βάλει πιτιά ή... Τώρα χρησιμοποιούμε πιτιά. Μια φορά βάζαμε αγαστέρα από το στομάχι του αρνιού. Το ξεραίνανε στον ήλιο οι παλιοί μας και κάνανε το τυρί. Αυτό το Μητάτο ανήκει σε μια συγκεκριμένη οικογένεια. Ναι, ανήκει σε μια συγκεκριμένη οικογένεια. Είναι από το 1908 χτισμένο. Δεν μπορεί να μπει άλλος μέσα. Όχι. Είναι μια οικογένεια. Και έχει πολλά, ας πούμε, Μητάτα στο βουνό. Συνήθως έχουν δύο η κάθε οικογένεια. Ένα στα χαμηλά και ένα στα ψηλά, προς τις κορφές. Μπορώ να βοηθήσω σε κάτι? Όχι. Μέχρι να τελειώσω το τυρί, πήγαινε πίσω, σε περιμένει ο Μανώλης, οι δύο Γιάννηδες, να φάτε το αντικριστό. Εντάξει λοιπόν, πάω να φάω. Άμα δεν γυρίσω, με ξέρεις είναι καλό το αρνί. Το αντικριστό είναι μια πολύ παλιά μέθοδος ψησίματος που αναφέρεται ακόμα και στην Ηλιάδα. Η τεχνική είναι απλή, αλλά άμα δεν την ξέρεις, δεν θα σου πετύχει με τίποτα. Τι να πω που αυτή τη συνταγή δεν μπορώ να την κάνω με τίποτα στο σπίτι. Αυτή θέλει αυτό το σετάρισμα, αυτή τη θέα, εκεί πέρα είναι ο Ψιλορίτης. Στην κορφή του Ψιλορίτη. Η δεύτερη κορφή. Μικρή σέλη, μεγάλη σέλη, κορφή Ψιλορίτη. Είναι ο Σταυρός. Και από κάτω είναι η Κουρούνα, το κάτω βουνό. Θεωρώ ότι είναι από τις πιο όμορφες φωτογραφίες που έχω δει. Ακόμα και το χιόνι έχει πέσει στην εντέλεια. Εκεί πέρα και είναι της Δίας. Ακριβώς. Ο σεφ λέει, παιδιά, σταματήστε να μιλάτε και να αρχίσουμε να τρώμε. Οκ, λοιπόν, να σκόψει εγώ ένα κομμάτι από εδώ. Λοιπόν, το μέτρα υψόμετρο. 1100 εδώ πέρα είμαστε. 1100. Ο Μανώλης έχει μάστερ και διδακτορικό στο αντικριστό. Είναι ο μαν που φτιάχνει όλη την κατάσταση. Όλο το μυστικό εδώ είναι πρώτον το σωστό κρέας και δεύτερον η κατάλληλη φωτιά. Για σένα η δουλειά σου είναι αυτή, σωστά? Τι κάνεις ακριβώς? Ασχολούμαστε επαγγελματικά με το κομμάτι. Πάμε σε όλη την Κρήτη. Δηλαδή, όποιος θέλει να κάνει αντικριστό, παίρνει ένα τηλέφωνο και σου λέει. Παίρνει τηλέφωνο. Λέει, έχω 100 άτομα, 200 άτομα. Πόσα έτσι? Φτιάχτω. 2.000 άτομα, 3.000 άτομα. 3.000 άτομα. Ακούστε κάποιες συμβουλές, αλλά μην το δοκιμάσετε, γιατί χρειάζεται κριτικό μαζί σας για να πετύχει. Πρέπει, λέει, το ζώο να το κόψει στα 4. Υποχρεωτικά. Μετράς 1, 2, 3, 4 ή 5. 5. 5 πλευρά. Άμα θες όλα. Κόβεις. Αυτό το ξέρω. Και γυρίζεις ανάποδα. Και γυρίζεις ανάποδα. Βάζεις αλάτι, ξέρω και κρασί, μαρινάρεις. Άμα δεν βάλεις κρασί, μόνο αλάτι. Ο τρόπος που θα το περάσει είναι πολύ σημαντικός, ώστε να είναι ομοιόμορφα, ούτε χοντρά κομμάτια από τη μία, ούτε χοντρά κομμάτια από την άλλη. Ψήνεις από τη μία πλευρά, γυρνάς από την άλλη και τέλος. Και τελειώνεις. Καλά τα είπα. Ναι, καλά. Είδες που ξέρουν να Καλό είναι. Πού μπορεί να την πατήσεις? Εδώ που μπορείς να την πατήσεις είναι την αρχή που βάζεις το κρέας πάνω στη φωτιά. Δηλαδή? Εκεί θέλει να έχεις την κατάλληλη θερμοκρασία. Χαμηλή ώστε να σου κάνει το κρέας την κρούστα που λέμε εδώ, την όμορφη. Γιατί αν έχεις πολύ φωτιά, στο κέλι απ' έξω
και δεν αφήνει μετά τη φωτιά να περάσει μέσα. Το οποίο σημαίνει μέσα άψτο. Απλά αυτό που γίνεται στο αντικριστό είναι κάτι που δεν περιγράφεται άμα δεν έρθεις να το δοκιμάσεις και να το πιάσεις. Ακριβώς. Κατά έναν περίεργο τρόπο κάνει μία κρούστα γύρω-γύρω. Κρούστα κανονική. Κάνει κράτη στο κρέας. Και ταυτόχρονα είναι ζουμερό. Ναι, μόνο με αλάτι. Αυτό με το πράγμα γίνεται από τα ζουμιά του κρέατος και από το αλάτι. Ακριβώς. Και αυτό γίνεται μόνο σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό είναι το μυστικό. Γι' αυτό δεν μπορείς να κάνεις αντικριστό στο φούρνο. Δεν μπορείς, δεν γίνεται. Όσο και να προσπαθήσεις, δεν γίνεται. Κοίταξε, το καλύτερο μεζές είναι αυτός. Ποιος είναι? Αυτός. Τι Έλα, είναι αυτό? δοκίμασε. Αυτό μου έδωσε και πριν, Να σου πω, το ένα το κομμάτι το τελειώσαμε. Εντάξει, έχουμε. Αφάμε και τα άλλα. Λίγο θέλει. Εγώ πήγα να δω την τέχνη του αντικριστού. Οπότε περίμενα να βάλουν 1-2 κομμάτια να ψήσουμε. Και ξαφνικά βλέπω 8 κομμάτια. Και λέω ρε φίλε, ποιος θα το φάει όλο αυτό? Αλλά μετά κατάλαβα. Κάθε μαγειρική στην Κρήτη καταλήγει σε γλέντι. Νικότσεραδες του χωριού, νικότσεραδες του χωριού, σηκώστε το μανίκι. Σηκώστε το μανίκι, γιατί κόμε στα ζωνιανά, γιατί κόμε στα ζωνιανά τον Άκη Πετρετζίχη. Γιατί κόμε στα ζώνιανα τον Άκη Πετρετζίχη. Τώρα κατάλαβα γιατί θέλαμε 2 αρνιά. Είδες τώρα. Γεια σας! Στη Λεβεδιά και στη Τιμή στην Κρήτη πρωτοπόρη. Μη σας έχετε φάει ήδη το ένα αρνί, ρε παιδιά, δεν έχει μείνει τίποτα. Κι άλλο ένα. Βλέπετε, λέει κακάζει, πάει. Λοιπόν, παιδιά, στην υγεία σας. Τι άλλο λέμε στην Κρήτη? Σκουτελοβαρύχνωση. Τι είναι αυτό? Έτσι το λέμε. Σκουτελοβαρύχνωση και εγώ αντιστέκω μέσω. Ωραία. Σκουτελοβαρύχνωση Και εγώ αντιστέκω μέσω. Γεια σας, γεια σας, γεια μας, γεια μας. Εβίβα. Όνομα του Ζώνιανα, χωριό αντριωμένο. Σε το όνομα του Ζώνιανα, χωριό αντριωμένο. Και τώρα, Στην πλάτη σου και στην πλάτη. Στην πλάτη μπορώ, στην πλάτη μπορώ να στο βάλω. Στην πλάτη μπορώ να στο βάλω. Και τώρα τι σημαίνει αυτό? Είσαι ζωνιανός πολίτης. Ωραία. Που σημαίνει ότι όποτε πάω στο Ζωνιανά και μεζέ θα έχω και αντικριστό θα έχω και φίλους θα έχω. Ξέρω ότι κάθε Ζωνιανός έχει από 20 στρέμματα. Πού είναι τα στρέμματά μου? Εδώ. Ξάμασε μας. Ό,τι θα δεις γύρω-γύρω είναι δικά σου. Ξάμασε μας. Εδώ γύρω. Ό,τι πιάνει τα μάτια σου, άση είναι δικό σου. Μου πάει. Κάνω και κριτικός. Κάνω, είμαι πολύ καλός. Κοπέλι. Μπορεί να μην με άφησα να φάω πολύ κάτω στο χωριό, αλλά στο γλέντι καθίσαμε με τις ώρες. Λίγο ακόμα και θα γινόμασταν και κουμπάρι. Λοιπόν, Άκη, για την επίσκεψη στα Ζωνιανά. Έτσι. Θα την πάρω αυτή. Βέβαια θα το πάρεις. Κουλούρα την είπαμε. Κουλούρα. Ωραία. Αυτό το δίνουμε στους γάμους, στους κουμπάρους. Γαμοκούλουρο δηλαδή. Ή στους συντέκνους. Άρα θα πρέπει Έτσι. να παντρέψω κάποιον στην Κρήτη. Ή να συντεκνιάσεις ή να παντρέψεις. Έχεις βατιστεί, έτσι δεν είναι? Θα την παντρέψεις λοιπόν. Ωραία. Θα ψάξω κάτι άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Και αν δεν βρεθεί θα σου βρούμε. Ωραία. Πριν αρχίσει να βραδιάζει, ξεκίνησα για πιο ψηλά. Βρέθηκα στο πιο γνωστό χωριό της Κρήτης, τα Ανόγια. Η 90χρονη γιαγιά Ζαφυρένια μου ετοίμαζε από το μεσημέρι 2 πολύ παραδοσιακές συνταγές της Κρήτης. Γαρδουμάτια, ποδαράκια και κοροτσιθάκια με πατάτα. Είχα έρθει πάνω στην ώρα για δοκιμή. Αυτό είναι ρυφάτσι. Ρυφάκι. Ρυφάτσι, ξέρεις τι είναι το ρυφάτσι, το κατσικάτσι που λέτε εσείς. Και ωραίο κρέας, είναι το χωριό. Είναι δικό μας. Είναι μόνο στο βουνό απάνω και τρώει βερλάνι και χόρτα. Καταπληκτικό. Και τι μυρίζει τόσο ωραία μέσα στην κατσαρόλα? Στο κατσαρόλα έβαλα 2 τσιλιδάκια. Έκανα γαρδουμάτια. Και κολοκυθάκια βλέπω.
Και κολοκυθάκια και πατάτα. Και πατάτα. Η κοιλιά με τα κολοκυθάκια είναι μια πολύ παραδοσιακή συνταγή στα Ανόγια. Απλή, εύκολη και πεντανόστιμη και αξιοποιεί 100% όλο το ζώο. Και το κατσικάκι σου έφτιαξες και τις κοιλιές έφτιαξες και τα... Και τις χοχλιούς έφτιαξα. Χοχλιούς με πληγούρι. Με πληγούρι, ναι, με πληγόχορτο τον λέμε εμείς. Ντοματούλα, κρομιδάκι και λαδάκι. Πεντανόστιμο. Σ' αρέσει? Χοχλί με χόντρο. Βγαίνεις έξω, μαζεύεις τα σαλιγκάρια, έχεις και λίγο σιτάρι και φτιάχνεις φαγητό για μια ολόκληρη οικογένεια. Η απλότητα στο μεγαλείο της. Με μια χούφτα σαλιγκάρια και με μια χούφτα πληγούρι. Ταγίζω πόσους ανθρώπους? Πόσους ταγίζει, για πες μου? 5-6-7. 5-6-7. Στη μία κατσαρόλα. Στη μία. 5-6-7 στην άλλη. 5-6-7 στο φούρνο, να τα εγγόνια, να τα δισέγγωνα, να και τα παιδιά. Και μένει και φαΐ. Και μένει και φαΐ. Γιατί ο Θεός το ευλογεί. Εγώ στο κατσαρούλα που θα στέσω να μαγειρέψω, κάνω πρώτα το σταυρό. Πάντα το σταυρό. Ναι, πάντα. Τσικάλι δεν στέλνω να μην κάνω το σταυρό. Από ποιο χωριό είσαι? Δεν θα το ξέρεις, Βερτίσκος λέγεται. Είναι... Απάνω είσαι, το πάνω. Ναι. Ασβεστώνεις εσύ. Κάθε χρόνο, κάθε χρόνο. Και εγώ ασβέστονα κάθε χρόνο με τη γιαγιά και τον παππού. Ασβεστώναμε το σπίτι. Ναι. Φτιάφι γύρω-γύρω από το και σπίτι. Τώρα τα ξέρεις. Τα ξέρω πάρα πολύ καλά και το ασβέστομα ήταν από τις αγαπημένες μου δουλειές. Γιατί κάθε χρόνο πρέπει να ασβεστώ. Βοήθας. Βέβαια. Μπράβο. Μ' αρέσει. Να συνεχίσω με το πληγούρι μου. Αμέ. Ξέρετε, κυριάκι, πώς έχουν περάσει από αυτό το νοντά? Όχι και κυριάκι, γίναμε φίλοι πια. Εντάξει. Δεν ξέρω. Ο Βενιζέλος ο Σοφοκλής εδώ έφανε 2 φορές. Ο Κωνσταντίνος ο Μητσοτάκης εδώ έφαγε, εγώ μαγέρευα. Στρατηγός, ένας δεσπότης από τα Χανιά, σε έχω μαγειρέψει και στις καλλιτέχνες. Στη Βίκη τη Μοσχολιού, τη Βουγιουκολάτσι, την Αλίτσι. Εδώ έχει φάει. Εδώ. Μα πώς γίνεται όλες αυτές να περάσουν από το σπίτι σου για να φάνε? Ο γαμπρός μου ήταν και αυτός. Ηθοποιός. Όχι ηθοποιός, όχι. Αυτός ήταν έμπορας. Τα έγινε καλά με τους ηθοποιούς και με τους τραγουδιστές όλους και μου τσίφερνε. Και ο άντρας μου πριν πολλά χρόνια μου φέρνε τους πολιτικούς. Να σου πω, παιδί μου, ναι. Τρώγε το φαΐ σου γιατί θα κρυώσει. Δεν έχεις δίκιο. Και να σταματήσω κι εγώ να κουβεντιάζω. Όχι, εμένα μου αρέσουν αυτές οι συζητήσεις. Εντάξει. Απλά και το φαΐ δεν πρέπει. Τρώγε το φαΐ να μην κρυώνει. Χαρούμενοι και χορτάτοι από τη φιλοξενία της ορεινής Κρήτης, αρχίσαμε να κατηφορίζουμε προς το Ρέθυμνο. Και το πρωί ξυπνήσαμε για άλλη μια φορά σε ένα διαφορετικό σκηνικό. Ανάμεσα στον Ψιλορίτη και τα Λευκά Όρη βρίσκεται η πόλη του Ρεθύμνου, ένα στολίδι βενετσιάνικης αρχιτεκτονικής. Το χειμώνα η πόλη ηρεμεί και αλλάζει ρυθμό. Και αν την πετύχεις αγοροξυπνημένη, είναι πιο όμορφη από ποτέ. Κάνουμε καλά. Το μουστάκι σου είναι με τι το φτιάχνεις? Με κερί με μέτρησες. Θέλει δουλειά, έτσι. Πόση ώρα το κάνεις? Θέλω 10 λεπτό. 5. Καλημέρα. Μια μυρωδιά από κάτι που ψήνεται οδήγησε τα βήματά μου μπροστά σε ένα μικρό ξύλινο φούρνο. Παραδοσιακός ξυλόφουρνος Στέφανος Αλεξανδράκης. Καλά τα λέω? Γεια σου, Άκη. Ο φούρνος αυτός λοιπόν είναι 200 ετών. Δεν θα πας εκεί πέρα να πάρεις το ψωμί σου που έχει υπέροχο ψωμί, αλλά θα πας για να πάρεις το πρωινό σου πριν πας στη δουλειά. Εδώ πέρα ακούγεται η ατάκα, βάλε κύριε Στέφανε. Ναι. Ωραία. Ξεκινάμε. Μία τυρόπιτα κύριε Στέφανε, από αυτή με το τραγανό το φύλλο. Και όχι το πολύ το λάδι, αυτή που ξέρεις, αυτή που ψήνεις στο φούρνο. Και μία κοτόπουλο με κοτοπουλάκι ντόπιο. Το πολύ ωραίο. Και τυράκι. Έχει μέσα και πιπεριά από ό,τι βλέπω. Και μια πρασόπιτα κύριε Στέφανε. Έχει και φετούλα η πρασόπιτα κύριε Στέφανε? Όχι. Όχι, σκέτη κύριε Στέφανε. Είναι σκέτη. Γιατί είναι του χωριού τα Είναι φωτάρα. σκέτη πρασόπιτα αυτή. Έχει και σπανακόπιτα βλέπω κύριε Στέφανε. Αυτή έχει και τυρί και φέτα. Αυτή έχει και τυρί. Βάλε τότε 2 κομμάτια από αυτή κύριε Στέφανε, γιατί αυτή τη λιγουρεύονται τα παιδιά. Έχω μία όμως. Μία. Έχω μία όμως. Δεν πειράζει Έλειωσε. κύριε Στέφανε, θα πάρω και άλλα 4 λιχναδάκια και είμαστε εντάξει.
Λοιπόν, αυτά τα θέλω για σακουλάτα. Ωραία. Πώς είναι. Πάει. Αυτό όμως που μυρίζει μέσα από το φούρνο θέλω να μάθω τι είναι. Λοιπόν, γιατί μου έχει σπάσει το μύτη. Ο Στέφανος και η Λιάννα φτιάχνουν μία μοναδική συνταγή. Φτιάχνουν ένα μοναδικό προϊόν. Είναι τσουρέκι με στακοβούτυρο και ανθόγαλο. Αυτό μυρίζει δηλαδή, Ναι. Εδώ πέρα λοιπόν είναι τα τσουρέκια μας. Ο Χριστός και η Παναγία. Φίλε, αυτό είναι σαν αφρός. Αυτό είναι σαν cheesecake, δεν είναι σαν τσουρέκι. Είναι τελείως διαφορετικό. Και η μυρωδιά... Και μυρίζει σαν να έχει τυρί μέσα. Αλλά δεν έχει. Δεν έχει τυρί όμως. Να δοκιμάσω. Δεν φαντάζεστε τη γεύση του. Δεν έχει καμία σχέση με όλα τα τσουρέκια που έχετε δοκιμάσει, γιατί δεν έχει μέσα ούτε μαχλέπι, ούτε κάρδαμο, ούτε πορτοκάλια, τίποτα. Κοίτα εδώ, Το στακοβούτυρο και το ανθόγαλο. Και από τα δύο βάζεις. Και τα δύο. Άμα σου πω ότι θα άλυφα και λίγο για Και να τα το δύο. φάω. Ρίξε. Σου φαίνεται λίγο παράξενο που το άλυψα, Όχι καθόλου, και εγώ το κάνω. Αλήθεια. Πάρε ένα κομμάτι κι εσύ. Ορίστε. Έτσι ζεστό κι εγώ. Πάρε κι εσύ. Άντε, γεια μας, παιδιά. Υγεία. Δεν υπάρχει. Ειλικρινά δεν ξέρω τι να πρωτοδιαλέξω. Θα πάρω και τσουρέκι μαζί μου. Θα πάρω και τις πίτες που διάλεξα, γιατί έχει λίγες ακόμα, κύριε Στέφανε. Και τι άλλο, έχεις κάτι άλλο να προτείνεις? Ναι, τσουρέκι με φρέσκια μυζήθρα, πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι το τσουρέκι με το στακοβούτυρο, είναι αυτό, με τη φρέσκια μυζήθρα. Αυτό είναι σαν το ανεβατό. Ναι, Μπράβο, το αυτό ίδιο. είναι. Ναι, Αυτό ναι, είναι. ναι, το ίδιο. Αυτό είναι το ίδιο. Βάλε και 4 τέτοια, κύριε Στέφανε. Θα τα βάλουμε και αυτά. Ωραία. Συνέχισα τις αναγνωριστικές βόλτες στην παλιά πόλη του Ρεθύμνου μέχρι να πάει μεσημέρι. Ήθελα να συναντήσω έναν φίλο από τα παλιά. «Θα έρθεις να με βρεις», μου είχε πει, στο αποστακτήριο του Ηλία. Ο Ηλίας, γέννημα θρέμα κριτικός, αγαπούσε την τσιχουδιά τόσο πολύ που αποφάσισε να τη βγάλει από το πλαστικό μπουκάλι και να τη μετατρέψει σε ένα premium απόσταγμα. Όπου είναι χαλκός δεν ακουμπάμε καίει. Ό,τι χαλκός καίει. Ό,τι είναι χαλκός καίει. Βλέπεις τα θερμοκρασίες. 100 βαθμούς, 90, 110. Εδώ λοιπόν είναι η φάση των πύργων πλασματικής απόσταξης, όπου αποκτά αυτό που λέμε στη γλώσσα της απόσταξης μεγάλη συνομιλία το απόσταγμα με το χαλκό. Περνάει και αναδρά πολλαπλές φορές, βλέπεις τι γίνεται, μέσα στο χαλκό, και ο χαλκός έχει αυτή την ιδιότητα να δεσμεύει τα ανεπιθύμητα. Και ό,τι καταφέρει να περάσει, ναι, θα έρθει εδώ να υγροποιηθεί. Να το. Και θα πάρουμε αυτό. Και θα πάρουμε την καρδιά του αποστάγματος. Αυτό θα πάει να κάνει δύο πράγματα. Είτε θα πάει και θα γίνει young spirit, δηλαδή ένα φρέσκο απόσταγμα. Όταν λέμε φρέσκο, εμείς εδώ το καταναλώνουμε μετά από 6 μήνες minimum. Ή θα πάει να παλαιώσει στο βαρέλι. Τυφλή δοκιμή θα έκανες στους κριτικούς. Δηλαδή να τους βάλεις χωρίς να τους πεις τι είναι τι. Και να τους πεις δοκιμάστε το δικό μου προϊόν, δοκιμάστε και το προϊόν στο πλαστικό το μπουκάλι. Κάνω το άλλο που είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Κάνουμε ένα τραπέζι. Ναι. Βάζουμε τσικουδιά και πίνουμε με την παρέα μας. Θα παρατηρήσεις ότι κανείς δεν πίνει νερό. Που σημαίνει? Θέλουμε να κρατήσουμε την επίγευση και αυτό το όμορφο συναίσθημα που μας δίνει ένα φινετσάτο απόσταγμα. Αν πάρεις μια τσικουδιά η οποία και την πιείς, αμέσως τρέχει το χέρι σου σε ένα ποτήρι νερό. Το πιάσα. Εν τω μεταξύ, κάπου στην κουζίνα του αποστακτηρίου με περίμενε ένας φίλος από τα παλιά. Άφησα τον Ηλία να ολοκληρώσει την απόσταξη και πήγα να τον βρω. Ο πρώτος σεφ που είχα στην Κρήτη ήταν ο Παπαδάκης. Ήταν ο executive chef σε ένα ξενοδοχείο κοντά στον Άγιο Νικόλαο, και όταν είχα πάει σε αυτό το ξενοδοχείο, εγώ ήμουνα μαθητής, ήμουνα πρωτοετής. Οπότε είχα πάει σαν βοηθός στην κεντρική κουζίνα. Αλλά μετά από ένα μήνα η κουζίνα έμεινε χωρίς head chef, χωρίς τον μεγάλο σεφ, γιατί ο σεφ έφυγε. Οπότε μου είπε ο κύριος Παπαδάκης, θέλω να αναλάβεις εσύ το εστιατόριο. Έγινα σεφ σε ένα 5στερο ξενοδοχείο. Αγαπημένη μου. Πού σε πετυχαίνω? Πάντα στο δέσιμο. Στο δέσιμο. Τι φτιάχνουμε?
Φτιάχνουμε ένα κατσικάκι με ασκολύμπρους. Ασκολύμπρους. Ναι. Είναι αυτό εδώ το φυτό, το οποίο βγαίνει μόνο στην Κρήτη. Σαν ρέβα μοιάζει. Θα μας θυμίσει λίγο την αγκινάρα στη γεύση. Με τι θα δώσουμε, αυγό λεμόνο? Όχι. Τι όχι? Εδώ θα μου επιτρέψεις να σου πω, μια και γνωριστήκαμε στο Λασίθι, ότι μια γιαγιά σε ένα πανί μου έδωσε μια συνταγή το οποίο έγραφε αυγολέμονο από γιαούρτι. Το δένω μόνο με γιαούρτι και λεμόνι. Ωραία. Έχουμε γιαουρτάκι εδώ. Τι είναι, κατσικίσιο? Πρόβιο είναι αυτό. Ναι. Και θα ρίξω μέσα το λεμονάκι. Χυμό. Έχω εδώ, σου έχω έτοιμο. Α, Πάντα δεν σε ταλαιπωρούσα. η αλήθεια είναι πως δεν με ταλαιπωρούσες. Άλλοι μας ταλαιπωρούσαν. Αλλά ούτε και με βοηθούσες. Όχι, ερχόσουν καμιά φορά. Το μεσημέρι. Μία ωρίτσα, μισή. Για να φάω και έφευγε. Έτρωγες κιόλας. Άρα σε πιστευόμουν. Ωραία. Από τότε. Η αλήθεια είναι αυτή. Τι κάνω τώρα, το ρίχνω? Τώρα σιγά σιγά να κάνουμε πως κάνανε οι νοικοκυρές. Να το κάνουμε, ναι. Που το σταυρώνανε. Πρέπει να το κάνεις και... Και κάναμε εκείνο. Μπράβο και γυρνάμε. Αυτό πετυχαίνει, να ξέρεις. Το έχω δοκιμάσει. Αλήθεια. Γιατί είναι ενέργεια που του δίνεις. Να σου ρίξω εγώ μέσα να κάνεις εσύ. Ωραία, θα κάνω εγώ. Ρίξε εσύ και θα σφυρίζω εγώ. Πάμε. Εσύ παρασφυρίζεις. Τι να κάνω, αφού έτσι το κάνουμε. Δεν το ξέρω. Θα βάλω όλο το γιαούρτι. Το δεξί δεν υπάρχει περίπτωση και να κόψει. Γιατί έχει γιαούρτι σωστά. Ή κόβει. Κόβει και αυτό. Κόβει και αυτό. Άρα το σβήνεις τώρα. Πρέπει να το σβήσουμε. Περίμενε. Αυτό δεν έχει πρόβλημα να το ανακατέψουμε. Δεν είναι όπως το φρικασέ. Δεν το έχω ξαναδεί. Είναι καινούριο φαγητό για μένα. Μετά που θα το δέσουμε, ναι, βάζουμε άνηθο, αρκετό και μάραθο. Βέβαια. Στην Κρήτη είμαστε. Μετά από πολλά χρόνια θα ξαναδοκιμάσω φαγητό από τον σεφ μου, τον Παπαδάκη. Όταν δούλευα μαζί του, δοκίμαζα κάθε μέρα. Είμαι χαρούμενος, αλήθεια. Αυτό δεν το έχεις κάνει ποτέ στο ξενοδοχείο, το φαγητό? Όχι, αυτό το κάνω μόνο σε ειδικούς ανθρώπους και σε αυτούς που αγαπώ πάρα πολύ και είσαι ένας από αυτούς. Α, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τότε δεν με αγαπούσε δηλαδή. Τότε δεν είχα. Να σου πω, αυτό πού το τρώνε, σε ποιο σημείο της Κρήτης? Παντού? Αυτό σε πολλά σημεία εκτός το γιαούρτι. Απλά το αυγοκόβουν στην Κρήτη. Συνήθως είναι οι μέρες του Πάσχα. Ούτως ή άλλως στην Κρήτη έχουμε χωρίσει τις εποχές. Τα Χριστούγεννα τρώμε οτιδήποτε από χοιρινό, περισσότερο, και το Πάσχα τρώμε αυλοερή. Ναι, αλλά το λαχανικό αυτό πού το βρούμε? Μόνο στην Κρήτη υπάρχει. Να έρχεστε στην Κρήτη. Αυτό είναι. Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η ώρα να μεταφέρουμε όλα τα φαγητά κάτω. Πάντα στα βαριά με βάζεις. Όχι, να το πάρω εγώ, ρε σεφ. Κατεβήκαμε κάτω για να δοκιμάσουμε την τσουκουδιά και το αρνάκι, αλλά έπρεπε να το περιμένω. Βρέθηκα μπροστά σε ένα λουκούλιο γεύμα. Επειδή δεν μου αρέσει να φιλοξενούμε στην Κρήτη μόνο με ένα φαγητό, ζήτησα τη βοήθεια από τον συνάδελφο τον Στέλιο, το Βανουράκη. Ωραία, έχουμε σήμερα εδώ πέρα χοιρινό με σταμναγκάθι, διάφορα τυριά, ασκορδουλάκους, μαρουλάκια από εκεί πέρα, ένα γουρνόπουλο και από εκεί πάλι και άλλο αρνί με σταμναγκάθι. Να ξεκινήσουμε με τον πρωταγωνιστή μας εδώ πέρα, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Ναι. Και η τσικουδιά έχει επίσης και ένα κανόνα που τον λέμε και τον γράφουμε, ότι πάντα με παρέα και ποτέ μοναχικά. Και μετά από πολύ φαγητό, θυμηθήκαμε ότι πρέπει να πιούμε και τσικουδιά. Στην υγεία μας, κύριο Ηλία που μας φιλοξένησε. Σε όλους σε βρήκαμε που είστε εδώ. Και καλώς ήρθες. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Πρώτα βγαίνει η τσικουδιά στην Κρήτη, μετά το φαγητό. Εμείς το κάναμε ανάποδα. Πριν φύγω από το Ρέθυμνο, ο σεφ επέμενε να επισκεφτώ ένα από τα λίγα εργαστήρια φύλου που υπάρχουν στην Ελλάδα. Και πήγα. Σε ένα βενετσιάνικο κτίριο του 17ου αιώνα βρήκα τον Παρασκευά να φτιάχνει φύλλο για μπακλαβά αλλά και κανταΐφι. Με τον ίδιο τρόπο που του έμαθε ο πατέρας του. Είχα δει τη διαδικασία σε κάτι παλιά βίντεο που υπάρχουν στο YouTube και έλεγα κοίτα να δεις ρε φίλε, ποιος το σκέφτηκε αυτό? Και όντως υπάρχουν ακόμα μάστορες που κάνουν κανταΐφι. Είχα το ενδιαφέρον να μάθω πώς γίνεται αυτό το υπέροχο φύλλο, γιατί στην αρχή νόμιζα ότι παίρνουν κανονικό φύλλο και το κόβουν με κάποιον τρόπο. Είτε... Οι πιο πολλοί αυτό πιστεύουν.
Βλέπουν το φύλλο που βγάζουμε έξω και μετά λέει μετά πώς το κόβετε τόσο ψηλό. Μα αυτό σου βγάζει ότι το τυλίγεις γύρω-γύρω το φύλλο, παίρνεις ένα μαχαιράκι και το κόβεις όπως κάνεις τα ζυμαρικά. Άρα δεν έχει καμία σχέση. Όχι. Εδώ πέρα μιλάμε για το μεγαλύτερο τηγάνι που υπάρχει στη μαγειρική. Και έναν χυλό εκεί πέρα που θυμίζει περισσότερο κρέπα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Τι έχει το... Αλεύρι, νερό, αλάτι και λίγο άμυλο. Αυτό δηλαδή συνεχίζει να γυρνάει όλη την ώρα από αυτό το απλό που έκανε στο γύρω-γύρω εσύ. Ναι. Πώς είναι δυνατόν, δηλαδή αυτό πρέπει να έχει... Έχει τον άξονα, εκεί πέρα έχει το χωνί που βάζεις λίγο λάδι για να λιπαίνεται. Από το καθρεφτάκι εκεί ελέγχουμε τη φωτιά. Να δω λίγο. Έλα. Έλα ρε φίλε. Θέλω να μου πεις το φύλλο πώς φτιάχνεται. Να μου εξηγήσεις Το τη διαδικασία. φύλλο έχει αλεύρι, νερό, αλάτι. Λοιπόν, το πρωί το πρώτο που ελέγχεις είναι η υγρασία. Βλέπεις στο υγρόμετρο τι υγρασία έχει η ατμόσφαιρα. Από αυτό θα εξαρτηθεί πώς θα κάνεις το ζυμάρι, αν θα είναι μαλακό ή λίγο πιο στεγνό. Άρα τι κάνεις, κάθε μέρα πριν έρθεις στη δουλειά βλέπεις τον καιρό. Ναι. Πόσα γλυκά διαφορετικά σιροπιαστά τα φτιάχνεις στο μαγαζί? Μπακλαβά, μπακλαβαδάκι, γιαννιώτικο, σαραγλί, κανταΐφι. Και η συμβουλή είναι ζεστό σιρόπι, κρύο γλυκό. Τα μπακλαβαδάκια, ζεστά και τα δύο. Ναι. Το μπακλαβά, εμείς τον φτιάχνουμε κρύος ο μπακλαβάς, στεγνός, από την προηγούμενη μέρα ψημένος να έχει στεγνώσει και ζεστό το σιρόπι. Κρύο το κανταΐφι, κλιαρό προς ζεστό το σιρόπι. Τώρα μου έχεις αλλάξει όλη τη θεωρία μου. Μήπως πρέπει να το δοκιμάσω? Πίσω. Έλα να βγάλεις μια τεψιά από εδώ. Θα βγάλω μια ταψιά, φέρε μου εσύ ένα μπακλαβά. Παιδιά είμαι καλός, Το έχω. 1, 2, 3, 4. Καλά, είμαι πολύ καλός, Για πες. Έκανα λίγο κόμπους εδώ πέρα. Δεν πειράζει. Μια χαρά. Πού είναι το γλυκό μου? Α, εδώ έχεις κάνει δουλειά. Πω. Άμα δεν φας χειροποίητο φύλλο στον μπακλαβά, δεν μπορείς να καταλάβεις και να διανοηθείς το πόσο νόστιμος είναι. Είναι τελείως διαφορετικός από τον άλλο τον μπακλαβά. Ο πατέρας μου λέει ότι οι παλιοί ζαχαροπλάστες φτιάχναν τον μπακλαβά, το σοροπώνανε, το αφήνανε στο πατάρι 2 μέρες και μετά τον κατεβάζανε στη βιτρίνη. Γιατί? Για να τραβήξει να πιει, να μην μπουν στον πειρασμό να το δώσουν. Χειροποίητο φύλλο κανταΐφι, η αλήθεια είναι πρώτη φορά δοκιμάζω. Είναι άλλο πράγμα. Και πρώτη φορά έβγαλες. Και το έβγαλα και το έφαγα. Δεν ξέρω να σου πω ποιο είναι πιο νόστιμο. Το μπακλαβαδάκι είναι ο βασιλιάς. Όλοι γι' αυτό έρχονται. Είναι 3 διαφορετικά γλυκά. Εδώ πέρα θα μπορούσα να κάτσω για ώρες. Ήθελα να με αφήσουν στην Κρήτη για μέρες, όχι για ώρες. Οι κριτικοί, όπως και εγώ, δεν χορταίνουν να κάνουν αναλύσεις επί αναλύσεων για το φαγητό. Με πάθος, με περηφάνεια και με τη σοβαρότητα που του αρμόζει. Ξέρω όμως ότι η κριτική κουζίνα δεν χωράει σε ένα επεισόδιο, γι' αυτό θα επιστρέψω ξανά, όπως κάνω πάντα.